Κάνω μπαμ σαν απάλμ όταν κράζουν εμάς. Αυτοί που μείναν στη σκηνή από λάθος το μοντάζ. Κάνω μπαμ σαν απάλμ, εδώ είναι Πειραιάς. Πρόσεχε τα λόγια σου όταν μιλάς για μας. Κάνω μπαμ σαν απάλμ όταν κράζουν εμάς. Αυτοί που μείναν στη σκηνή από λάθος το μοντάζ. Κάνω μπαμ σαν απάλμ, εδώ είναι Πειραιάς. Πρόσεχε τα λόγια σου όταν μιλάς για μας. Κάνω μπαμ σαν απάλμ, πες μου τι δεν καταλαβαίνεις. Παραμένεις πιο ενοχλητικός κι από το μικροδένεις. Μη βουίζεις μες στα αυτιά μου γιατί φλάκα με τρελαίνεις. Θα σου ξέρεις όσο την καρδιά μου αυτή να παίξω τένις. Εντάξει, μου είπα καιρός να μπει μια τάξη. Όλοι θέλανε τον deal, μα υπήρξε πρόβλημα στην πράξη. Κοπήκαν, δεν περάσαν, μείνανε στην ίδια τάξη. Γιατί κανείς δεν ήρθε στα μάτια να μας κοιτάξει. Λέω για τύπους που δηλώνουν hardcore κλίκες. Για τρίπιους τύπους πιο γυναικείους κι από μήτρες. Για τύπους που στα δύσκολα έχουν γνωριμίες. Και οι γνωριμίες τους κάνουνε πίπες ακυρίες. Για μένα δεν είναι χόμπι, εγώ το νιώθω ζόμπι. Εγώ το ζω κορυδαλώσει πολύ. Ακόμα υπάρχει πρόβλημα, σαν βρώμη και κόμμενα μιλάς ανώνυμα. Χώδη καθένα πως νιώθεις στο νοσαίο σκιν. Στρίβω το κεφάλι μου και σε βλέπω με λέγκο. Το πουλο, εμπνέεις από αυτά γιατί σε τούφλο. Με γράφεις, καλά να πάθεις. Η hip hop δεν πεθαίνεις ή τι θάβεις με τις μαλακίες που γράφεις. Είσαι χαρισματικός, γεννήθηκες με τη δυνατότητα να φτιάχνεις τόστ. Απλά είσαι μοναδικός, σαν μυρμήγκι σκουπίδι. Πως να γαμίζεις όταν στα προφυλακτικά κοιτάς την ημερομηνία λήξης. Κάνω μπαμ σαν απάλμ όταν κράζουν εμάς. Αυτοί που μείναν στη σκηνή από λάθος το μοντάζ. Κάνω μπαμ σαν απάλμ, εδώ είναι Πειραιάς. Πρόσεχε τα λόγια σου όταν μιλάς για μας. Κάνω μπαμ σαν απάλμ όταν κράζουν εμάς. Αυτοί που μείναν στη σκηνή από λάθος το μοντάζ. Κάνω μπαμ σαν απάλμ, εδώ είναι Πειραιάς. Πρόσεχε τα λόγια σου όταν μιλάς για μας. Σέρνω μαζί μου μυρωδιές από το κάτω κόσμο. Υπάρξεις που αντιστέκουν κάθε αρχής με ένα μόνο νόμο. Πως ο λόγος έχει σάρκα και ο Στάρκες παίρνει πόνο. Στα νεκράστα πρόσωπα του ζωγραφίζει μόνο δρόμο. Είμαστε ακόμα επί σκηνής να ακούσω ένα χιό. Εκμυθενίζουμε όσους έχουν φήμη κι όχι flow. Σφυράκια γάντα, μυαλό και αυτιά νύχτα για πάντα. Πάντα μαθητής, τραπασκητής και όλα τα άλλα καυτά. Νιώθω να εκρύχνομαι κάθε φορά που πιάνουνε μικρόφωνο. Απέδευτα χέρια και πάλι κράσουνε. Αστοχές κόπιες ανθρώπων χωρίς επίπεδο που παίζει να μην το νιώσαν ποτέ, αυτό είναι σίγουρο. Κάνω μπαμ, σαν δώρο μια βόμβα απ' το Σαντά με μόδιψη σαν το Σεργάν. Πάνω στα πόδια το τσαλάνο Τζέγκινς Χάν. Ζει μέσα στους τοίχους μου μαν και πρόσεξε τη γειτονιά σου. Μην κάνουμε Αφγανιστάνη. Σαν το δαγκωμένο μήλο από τις 11 Σεπτέμβρη. Με πιο κακές προβλέψεις απ' τη 17 Νοέμβρη. Δεν ψάχνω κέρδη, είμαι πειραιώτης πάντα ready να βουλιάξω κατά τάκα σας που γράψατε ενέτη 2010. Σας κοιτώ απ' την καρέκλα πιο επικίνδυνος κι από ένα καμικάζι μες στη Μέκα. Παίζω ρέστα όταν στα αυτιά σου ψάχνεις λύτρωση. Μπαμ, 181-20. Αυτοί που μείναν στη σκηνή από λάθος το μοντάζ. Κάνω μπαμ σαν απάλμ, εδώ είναι Πειραιάς. Πρόσεχε τα λόγια σου όταν μιλάς για μας. Κάνω μπαμ σαν απάλμ όταν κράζουν εμάς. Αυτοί που μείναν στη σκηνή από λάθος το μοντάζ. Κάνω μπαμ σαν απάλμ, εδώ είναι Πειραιάς. Πρόσεχε τα λόγια σου όταν μιλάς για μας. Κάνω μπαμ σαν απάλμ όταν κράζουν εμάς.